Ζήστε το μέλλον της κινητικότητας με το MDT-1, ένα υπερσύγχρονο ηλεκτρικό σκούτερ σχεδιασμένο να επαναπροσδιορίσει την αστική μετακίνηση. Εξοπλισμένο με τους ισχυρούς διπλούς κινητήρες, ένα 500W και την τετρακίνηση, επιτυχάνει μέγιστη ταχύτητα 50 χιλιόμετρων την ώρα και εντυπωσιακή αυτονομία 100 χιλιόμετρων με μία μόνο φόρτιση. Αυτό που ξεχωρίζει το MDT-1 είναι το προηγμένο σύστημα ανάρτησής του, το οποίο έχει σχεδιαστεί με ακρίβεια για να απορροφά κραδασμούς ακόμη και στα πιο ανώμαλα μονοπάτια, εξασφαλίζοντας μια διαδρομή ομαλή και άνετη. Κατασκευασμένο από ανθεκτικό κράμα αλουμινίου και χάλιβα, μπορεί να υποστηρίξει φορτίο έως και 300 κιλά, καθιστώντας το ιδανικό για περιπετειώδη ζευγάρια ή για μεταφορά εξοπλισμού σε εξορμήσεις στη φύση. Με το μοναδικό σχεδιασμό του και τις αξιοσημείωτες δυνατότητές του, το MDT-1, με τιμή περίπου $4,500, αποτελεί μια αξιόλογη επένδυση για τους λάτρεις της περιπέτειας και της εξερεύνησης που θέλουν να απογειώσουν τις εμπειρίες τους. Αναβαθμίστε τις αστικές σας περιπέτειες με το Seige H10 Electric Scooter, ένα ισχυρό όχημα με τροχούς που επικεντρώνεται στις δυναμικές επιδόσεις και τη σταθερότητα υψηλού επίπεδου. Με έναν ανθεκτικό κινητήρα 1000W χωρίς ψύκτρες, αυτό το σκούτερ διασχίζει τους δρόμους με ταχύτητες έως και 25 μίλια την ώρα, ενώ η εντυπωσιακή μπαταρία 48V προσφέρει αυτονομία έως και 20 μίλια με μία μόνο φόρτιση, εξασφαλίζοντας ότι οι μετακινήσεις σας καλύπτονται από την αρχή μέχρι το τέλος. Το H10 ξεχωρίζει με τα φαρδιά, μεγάλα ελαστικά του, σχεδιασμένα να αντιμετωπίζουν με ευκολία ποικίλα εδάφη, προσφέροντας μια ομαλή και σταθερή διαδρομή ακόμα και σε ανώμαλες επιφάνειες. Δεν είναι μόνο θέμα ισχύως, το σκούτερ διαθέτει επίσης ένα ισχυρό πλαίσιο και μια άνετη επιφάνεια που υποστηρίζει έως και 265 λίβρες, καθιστώντας το κατάλληλο για αναβάτες όλων των μεγεθών. Με τιμή $1,099, από την αρχική του $1,499, το Seige H10 συνδυάζει οικονομία με premium χαρακτηριστικά, συμπεριλαμβανομένων ενός ενσωματωμένου LED προβολέα και οπίστιου φωτός για αυξημένη ορατότητα. Βυθιστείτε στα τραχιά εδάφη με το CJ Serp, το απόλυτο όχημα παντός εδάφους που επαναπροσδιορίζει την περιπέτεια. Γεννημένο για να κατακτά την άγρια φύση, το Serp διαθέτει έναν εξαιρετικό αμφίβιο σχεδιασμό που του επιτρέπει να μεταβαίνει άψογα από τη στεριά στο νερό. Το καινοτόμο σύστημα φουσκώματος των ελαστικών του προσαρμόζεται σε διαφορετικές επιφάνειες, παρέχοντας απαράμιλη πρόσφυση σε βράχια, λάσπη και ακόμη και σε πάγο. Ο συμπαγής αλλά ανθεκτικός σκελετός του κινείται από έναν αποδοτικό κινητήρα δίζελ, εξασφαλίζοντας μακροχρόνια απόδοση στις πιο απομακρυσμένες τοποθεσίες. Στο εσωτερικό, το Serp είναι εκπληκτικά ευρύχωρο, προσφέροντας άνεση και πρακτικότητα σε κάθε διαδρομή. Οι λάτρεις της περιπέτειας θα ενθουσιαστούν με τη χωρητικότητα φόρτωσης έως και 1000 κιλά, καθιστώντας το ιδανικό σύντροφο για αποστολές μεγάλης κλίμακας. Ενώ οι τιμές διαφέρουν ανάλογα με τη διαμόρφωση, αναμένεται επένδυση περίπου $120 για ένα βασικό μοντέλο. Το CJ Serp δεν είναι απλώς ένα όχημα, είναι μια πρόσκληση να εξερευνήσετε τον κόσμο πέρα από τους ασφαλτόστρωμένους δρόμους. Απελευθερώστε την ένταση της περιπέτειας εκτός δρόμου με το Ace Deck Nix Z3, ένα στιβαρό ηλεκτρικό skateboard που συνδυάζει υψηλές επιδόσεις με ανθεκτικότητα. Αυτό το θηρίο είναι εξοπλισμένο με διπλά φορτηγά απορρόφησης κραδασμών τύπου Channel, που επιτρέπουν ομαλές και σταθερές διαδρομές σε απαιτητικά εδάφη. Η κίνηση του skateboard εξασφαλίζεται από δύο κινητήρες, ο καθένας με μέγιστη ταχύτητα 37 μιλίων την ώρα, ενώ οι διαθέσιμες επιλογές μπαταρίας προσφέρουν αυτονομία από 24 έως εντυπωσιακά 59 μίλια με μία μόνο φόρτιση. Κατασκευασμένο από αλουμίνιο αεροπορικής ποιότητας και εξοπλισμένο με απορροφητές κραδασμών υψηλής ποιότητας Exaform, το Nix Z3 υπόσχεται όχι μόνο άνεση αλλά και απαράμιλο έλεγχο και ανθεκτικότητα. Το skateboard υποστηρίζει μέγιστο φορτίο 150 κιλών, καθιστώντας το ευέλικτη επιλογή για αναβάτες όλων των μεγεθών. Η τιμή ξεκινά από $1,599 για το βασικό μοντέλο με μπαταρία 653 Wh και φτάνει έως $2,899 για την premium εκδοχή με μπαταρία 1554 Wh. Αυτά τα επίπεδα τιμών αντικατοπτρίζουν το συνδυασμό προηγμένης τεχνολογίας και premium υλικών. Το Icoma Titamal Bike ξεχωρίζει ως ένα θαύμα της σύγχρονης μηχανικής, συνδυάζοντας με λαμπρότητα το συμπαγή σχεδιασμό με την περιβαλλοντική συνείδηση. Αυτό το ηλεκτρικό ποδήλατο, που αναμένεται να ξεκινήσει τις προπαραγγελίες το 2024, δεν είναι απλώς ένα ακόμη e-bike, διπλώνει σε τόσο μικρό μέγεθος που μπορεί να χωρέσει κάτω από ένα γραφείο, καθιστώντας το ιδανική λύση για αστικούς μετακινούμενους που επιθυμούν να μειώσουν το ανθρακικό τους αποτύπωμα χωρίς να θυσιάσουν την ευκολία και το στυλ.
Εξοπλισμένο με έναν ισχυρό ηλεκτρικό κινητήρα, το Tandem Bike υπόσχεται μια αξιόπιστη διαδρομή με αρκετή ισχύ για τις δουλειές της πόλης και τις σύντομες μετακινήσεις. Διαθέτει ένα ελαφρύ αλλά ανθεκτικό πλαίσιο που υποστηρίζει τη δυναμική της αναδίπλωσης και της φορητότητας. Η iKOMA στοχεύει να κάνει αυτό το καινοτόμο ποδήλατο προσιτό, με στόχο μια τιμή που ενθαρρύνει τη μαζική υιοθέτηση και υποστηρίζει τη βιώσιμη αστική κινητικότητα. Για μια πιο πράσινη μετακίνηση, το Tandem Bike θα μπορούσε να είναι το επόμενο μεγάλο βήμα στις μεταφορές της πόλης. Γνωρίστε το InMotion RS, ένα ηλεκτρικό μονοκύλινδρο που θέτει ένα νέο πρότυπο για την υψηλή απόδοση στις αστικές μετακινήσεις. Σχεδιασμένο για να τραβά τα βλέμματα, το InMotion RS συνδυάζει την αιχμή της τεχνολογίας με κομψή αισθητική, εξασφαλίζοντας ότι δεν είναι απλώς μια οδήγηση, αλλά μια δήλωση στυλ. Εξοπλισμένο με έναν ισχυρό κινητήρα και ένα προηγμένο σύστημα μπαταρίας, αυτό το μονοκύλινδρο προσφέρει μια συναρπαστική εμπειρία με ταχύτητες που μπορούν να σπρώξουν τα όρια της πόλης, κάνοντας τις μετακινήσεις σας οτιδήποτε άλλο εκτός από συνηθισμένες. Διαθέτει μέγιστη ταχύτητα που συνήθως περιορίζεται στα 25 χιλιόμετρα την ώρα εξ αρχής, αλλά μπορεί να ξεκλειδώσει για ιδιωτικούς δρόμους, προσφέροντας ευελιξία ανάλογα με το περιβάλλον σας. Το RS διαθέτει επίσης εντυπωσιακή ανθεκτικότητα και χαρακτηριστικά ασφαλείας, εξασφαλίζοντας μια διαδρομή που είναι εξίσου ασφαλής όσο και απολαυστική. Όσον αφορά την τιμή, το InMotion RS αποτελεί μια επένδυση τόσο στην ποιότητα όσο και στην κινητικότητα, με τιμή πάνω από 2.000 ευρώ. Είτε περιηγείστε στους δρόμους της πόλης, είτε ταξιδεύετε σε ιδιωτικούς δρόμους, το InMotion RS υπόσχεται να είναι ο απόλυτος σύντροφος ταξιδιού σας. Βυθιστείτε στο μέλλον της αστικής κινητικότητας με το BMW Motorrad Concept C02, ένα καινοτόμο ηλεκτρικό όχημα που συνδυάζει στυλ, βιωσιμότητα και ισχύ σε έναν συμπαγή σχήμα. Αυτό το concept bike έχει σχεδιαστεί για τον δυναμικό κάτοικο της πόλης που εκτιμά τόσο την αισθητική όσο και τη λειτουργικότητα. Το Concept C02 κινείται από έναν ηλεκτρικό κινητήρα που προσφέρει μια αναζωογονητική διαδρομή με πλήρη ροπή από την εκκίνηση, ικανό να φτάσει ταχύτητες έως 55 μίλια την ώρα. Με αυτονομία 55 μιλίων, είναι ιδανικό για καθημερινή αστική εξερεύνηση και μετακινήσεις. Ο σχεδιασμός του C02 είναι μινιμαλιστικός αλλά τολμηρός, διαθέτοντας ένα skateboard για υποπόδια και έντονο φωτισμό LED που εξασφαλίζει ορατότητα μέρα και νύχτα. Παρά τον επαναστατικό του σχεδιασμό και τις δυνατότητές του, το BMW Motorrad Concept C02 παραμένει όχημα concept και δεν είναι διαθέσιμο προς πώληση, ενσωματώνοντας το όραμα της BMW για τις μελλοντικές αστικές μεταφορές. Το Citroën MY AMI Buggy Concept παίρνει το εμβληματικό AMI Electric σε μια τολμηρή νέα κατεύθυνση, προσαρμοσμένο για περιπέτεια και διασκέδαση. Αποκαλύπτεται με μια ανθεκτική αισθητική που ξεχωρίζει με την εξωτερική του εμφάνιση σε δύο τόνους, χακί και μαύρο, συμπληρωμένη με ζωντανές citric yellow λεπτομέρειες, και το κόνσεπτ αυτό επικεντρώνεται στην παιχνιδιάρικη λειτουργικότητα. Η έκδοση Buggy χάνει τις παραδοσιακές πόρτες υπεραποσπόμενου διαφανή καμβά, ιδανικό για μεταβαλλόμενες καιρικές συνθήκες, ενώ διαθέτει πανοραμική ηλιορροφή και LED φως οροφής, ενισχύοντας την ετοιμότητά του για εξωτερικές δραστηριότητες. Σε επίπεδο απόδοσης, παραμένει πιστός στις ρίζες του, χρησιμοποιώντας την ίδια μπαταρία 5,5 kWh και τον ηλεκτρικό κινητήρα 6 kW όπως το κανονικό AMI, αρκετό για το σχεδιασμό του ως ελαφρύ τετράκυκλο, με μέγιστη ταχύτητα 45 χιλιόμετρων την ώρα και αυτονομία έως 75 χιλιόμετρα. Ξεκινήστε μια περιπέτεια όπως ποτέ άλλοτε με το InMotion Adventure, ένα ισχυρό ηλεκτρικό μονοκύλινδρο σχεδιασμένο για αναζητητές συγκινήσεων και καθημερινούς μετακινούμενους. Αυτό το εξαιρετικό μονοκύλινδρο ξεχωρίζει για την ικανότητά του να συνδυάζει ισχυρή απόδοση με έναν κομψό, σύγχρονο σχεδιασμό, κάνοντας το κάθε οδήγηση όχι μόνο συναρπαστική αλλά και στιλάτη. Με έναν ισχυρό κινητήρα 2200 W και μέγιστη ταχύτητα 35 μιλίων την ώρα, είναι κατασκευασμένο για να σπρώχνει τα όρια. Το InMotion Adventure προσφέρει εξαιρετική αυτονομία έως και 70 μίλια με μία μόνο φόρτιση, χάρη στην μπαταρία υψηλής χωρητικότητας 1500 Wh, εξασφαλίζοντας ότι οι περιπέτειες σας είναι μεγάλες και αδιάλειπτες. Διαθέτει έναν τροχό 18 ιντσών που προσφέρει σταθερότητα και ευελιξία. Με τιμή γύρω από τα $3.300 προσφέρει σημαντική αξία τόσο για αρχάριους όσο και για έμπειρους λάτρεις. Βυθιστείτε στην επόμενη περιπέτειά σας με αυτοπεποίθηση και στυλ. Βυθιστείτε στο μέλλον της κινητικότητας με το GAC Gove Concept, ένα επαναστατικό eVTOL που συνδυάζει την ευκολία της οδήγησης με την καινοτομία της πτήσης.
Αυτό το όχημα διπλής λειτουργίας, που παρουσιάστηκε από την Guangzhou Automobile Group, διαθέτει ένα επιβατικό ντρόουν και ένα τετράτροχο πλαίσιο οδικής μετακίνησης που διαχωρίζονται για πτήση και οδική μεταφορά, αντίστοιχα. Το ντρόουν είναι εξοπλισμένο με ένα σύστημα πολλαπλών ρότορων διπλής εφεδρείας για να εξασφαλίσει ασφάλεια και αναγνωρισιμότητα, ενώ τα προηγμένα συστήματα ελέγχου πτήσης και η τεχνολογία αναγνώρισης πολλαπλών αντικειμένων παρέχουν σταθερότητα και ικανότητα λειτουργίας σε μεγάλο υψόμετρο. Το όχημα έχει επιδείξει τη λειτουργικότητά του με μια επιτυχημένη πτήση με επιβάτη, παρουσιάζοντας τη δυνατότητά του να φέρει επανάσταση στην αστική κινητικότητα. Παρόλο που βρίσκεται ακόμη στο στάδιο του concept, το Gove υπόσχεται ένα μέλλον όπου οι κυκλοφοριακές συμφόρησεις μπορεί να ανήκουν στο παρελθόν, αν και οι λεπτομέρειες για την εμπορική διαθεσιμότητα και τις τιμές παραμένουν σε εκκρεμότητα. Ζήστε την αιχμή της κινητικότητας με το Duan ITANK, ένα επαναστατικό ηλεκτρικό τρίκυκλο σκούτερ σχεδιασμένο να επαναπροσδιορίσει την ασφάλεια και τη σταθερότητα στις αστικές μεταφορές. Εξοπλισμένο με έναν ισχυρό κινητήρα Bosch 1490W και προηγμένη μπαταρία λιθίου Panasonic ELG, το ITANK υπόσχεται εξαιρετική απόδοση και αποδοτικότητα. Η μοναδική τεχνολογία Dual Front WHEL, με αποκλειστική πατέντα, εξασφαλίζει απαράμιλη σταθερότητα και ισορροπία, ακόμα και σε απαιτητικά εδάφη. Το ITANK διαθέτει σύστημα πέδησης με τριπλά υδραυλικά δισκόφρενα για αξιόπιστη ισχύ φρεναρίσματος και φαρδιά ελαστικά που διαπρέπουν σε όλες τις συνθήκες δρόμου. Με χωρητικότητα βάρους 160 κιλών, αυτό το σκούτερ έχει σχεδιαστεί για να φιλοξενεί άνετα ποικιλία αναβατών. Απολαύστε ταχύτητες έως και 45 χιλιόμετρα την ώρα με αυτονομία έως και 90 χιλιόμετρα με μία μόνο φόρτιση. Παρουσιάζουμε το Teleport Trike, ένα επαναστατικό πρωτότυπο που επαναπροσδιορίζει την παραδοσιακή ποδηλασία εξαλείφοντας εντελώς την αλυσίδα. Αυτό το υπερσύγχρονο τρίκυκλο διαθέτει ένα κομψό σύστημα χωρίς αλυσίδα, προσφέροντας πιο ομαλή και αθόρυβη οδήγηση χωρίς την ταλαιπωρία της συντήρησης και των λαδωμένων αλυσίδων. Ο καινοτόμος σχεδιασμός του ενσωματώνει έναν μηχανισμό άμεσης μετάδοσης κίνησης που ενισχύει την αποδοτικότητα και την αντοχή, επιτρέποντας σας να κινείστε με ευκολία τόσο στους αστικούς δρόμους όσο και σε ανώμαλα μονοπάτια. Κατασκευασμένο από ελαφριά αλλά ανθεκτικά υλικά, το Teleport Trike εξασφαλίζει βέλτιστη απόδοση και ευελιξία. Το μοναδικό σύστημα μετάδοσης του Teleport Trike περιλαμβάνει έναν μηχανισμό κλίσης για αυξημένη σταθερότητα και ευελιξία, καθιστώντας το ιδανικό για την πλοήγηση σε πολυσύχναστους αστικούς δρόμους. Ο ρυθμιζόμενος σκελετός προσαρμόζεται σε όλους τους αναβάτες, εξασφαλίζοντας μια εξατομικευμένη και άνετη εμπειρία. Το Tandem Jetavator είναι μια συναρπαστική καινοτομία στα θαλάσσια σπορ, προσφέροντας μια παράμιλη εμπειρία για δύο αναβάτες ταυτόχρονα. Σχεδιασμένο για ενθουσιασμό και ασφάλεια, αυτό το ποδήλατο που προωθείται με νερό διαθέτει διπλά χειριστήρια, επιτρέποντας τη λειτουργία του από το μπροστινό ή το πίσω κάθισμα. Ιδανικό για αρχάριους και έμπειρους περιπετειώδεις, είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για εκπαιδευτικά μαθήματα με πιστοποιημένο εκπαιδευτή πτήσης. Ο ανθεκτικός σχεδιασμός του Jetavator περιλαμβάνει σκελετό από αλουμίνιο με επικάλυψη σκόνης και σώμα από πολυεθυλένιο, εξασφαλίζοντας ανθεκτικότητα και πλευστότητα στο νερό. Συνδέεται μέσω σωλήνα 66 ποδιών με ένα προσωπικό σκάφος, το οποίο τροφοδοτεί τη συσκευή, επιτρέποντας εντυπωσιακούς ελιγμούς και ταχύτητες έως και 25 μίλια την ώρα. Με τιμή περίπου $9.995, το Tandem Jetavator συνδυάζει τα θαλάσσια σπορ υψηλής αδρεναλίνης με καινοτόμο τεχνολογία, κάνοντας το απαραίτητο για τους λάτρεις της αδρεναλίνης και των υδροπτήσεων. Απελευθερώστε το πάθος σας για κοπηλασία με το καινοτόμο Road Rower, μια μοναδική συγχώνευση ποδηλασίας και κοπηλασίας που υπόσχεται να μεταμορφώσει τις υπαίθριες προπονήσεις σας. Αυτό το απόλυτο ποδήλατο κοπηλασίας είναι εξειδικευμένα σχεδιασμένο να προσομοιώνει τη δράση ολόκληρου του σώματος που προσφέρει η κοπηλασία, επιτρέποντας σας να απολαύσετε τα ωφέλη αυτής της έντονης άσκησης σε οποιοδήποτε έδαφος, οποιαδήποτε στιγμή. Είτε διασχίζετε τους δρόμους της πόλης είτε εξερευνάτε τραχιά μονοπάτια, το Road Rower προσφέρει έναν φρέσκο και συναρπαστικό τρόπο να παραμένετε σε φόρμα και να συνδέεστε με το περιβάλλον σας. Το Road Rower είναι εξοπλισμένο με χαρακτηριστικά που απευθύνονται τόσο σε λάτρεις της φυσικής κατάστασης όσο και σε αναζητητές περιπέτειας. Συνδυάζει τις φυσικές απαιτήσεις της κοπηλασίας με την κινητικότητα ενός ποδηλάτου, παρέχοντας μια ολοκληρωμένη προπόνηση που στοχεύει πολλαπλές μυϊκές ομάδες. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε προπαραγωγή. Το Festow Bionic Swift είναι ένα θαύμα βιονικής μηχανικής, εμπνευσμένο από τις ευκίνητες και κομψές κινήσεις των χελιδονιών.
Αυτό το υπερελαφρύ ρομποτικό πουλί ζυγίζει μόλις 42 γραμμάρια και διαθέτει άνοιγμα φτερών 68 εκατοστά. Σχεδιασμένο για να μιμείται την πραγματική πτήση των πουλιών, το Bionic Swift επιτυχάνει εντυπωσιακή εναέρια ευκινησία μέσω αεροδυναμικών φτερών κατασκευασμένων από ελαφρύ, ανθεκτικό αφρό και ένα κοντάκι από άνθρακα, επιτρέποντάς του να εκτελεί βρόχους και σφιχτές στροφές. Αυτή η ικανότητα ενισχύεται από ένα προηγμένο σύστημα ραδιοσυχνοτήτων για εσωτερική πλοήγηση GPS που χρησιμοποιεί τεχνολογία υπερευραίων ζωνών για να επιτρέπει ακριβή, συντονισμένα μοτίβα πτήσης μέσα σε έναν καθορισμένο αεροχώρο. Παρέχει μια συναρπαστική ματιά στο μέλλον τόσο των εκπαιδευτικών εργαλείων όσο και των βιομηχανικών εφαρμογών, ενώ οι συγκεκριμένες λεπτομέρειες για τις τιμές δεν είναι άμεσα διαθέσιμες, υποδεικνύοντας ότι το Bionic Swift είναι κυρίως ένα κόνσεπτ και εκπαιδευτικό εργαλείο παρά ένα εμπορικά διαθέσιμο προϊόν. Ζήστε την αίσθηση της προσωπικής πτήσης με το Martin Jetpack, ένα καινοτόμο άλμα στον κόσμο της τεχνολογίας αεροπορίας. Σχεδιασμένο από τον Glenn Martin στον Dunedin της Νέας Ζηλανδίας, το Jetpack έχει σχεδιαστεί για να προσφέρει μια μοναδική εμπειρία κάθετης απογείωσης και προσγείωσης. Κινούμενο από έναν κινητήρα V4 2 χρόνων και εκμεταλλευόμενο την κατασκευή από ανθρακονήματα, διαθέτει ξηρό βάρος 250 λίβρες και διαστάσεις 5 πόδια ύψος, 5,5 πόδια πλάτος και 5 πόδια μήκος. Το Martin Jetpack μπορεί να φτάσει μέγιστη ταχύτητα 46 μιλίων την ώρα και προσφέρει χρόνο πτήσης περίπου 30 λεπτά, επιτυχάνοντας ανώτατο όριο υπηρεσίας 910 μέτρα. Η ασφάλεια έχει προτεραιότητα με ένα σύστημα βαλιστικού αλεξιπτότου για επίγουσα ανάκτηση, εξασφαλίζοντας ότι είναι ένα από τα ασφαλέστερα jetpacks που υπάρχουν. Αρχικά με τιμή περίπου $100.000, το Jetpack είχε στόχο μια ποικιλία εφαρμογών, από αναψυχή έως ρόλους άμεσης αντίδρασης σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Το DCTRI Electric Trike είναι ένα καινοτόμο ηλεκτρικό τρίκυκλο όχημα σχεδιασμένο να προσφέρει μια διασκεδαστική και εύκολη εμπειρία οδήγησης. Είναι εξοπλισμένο με έναν κινητήρα εμπρόστιου τροχού χωρίς ψύκτρες, που του επιτρέπει να φτάνει ταχύτητες έως και 15 μίλια την ώρα. Οι αναβάτες μπορούν να επιλέξουν ανάμεσα σε δύο μοντέλα, ανάλογα με τις ανάγκες τους, το μοντέλο των 250W για μεγαλύτερη απόδοση μπαταρίας και το μοντέλο των 500W για αυξημένη ισχύ και ροπή, το οποίο είναι ιδανικό για πιο ποικίλα εδάφη ή για όσους αναζητούν λίγη περισσότερη ταχύτητα. Το DCTRI διαθέτει δισκόφρενα υψηλής ποιότητας, μια LCD οθόνη ελεγκτή 5 λειτουργιών και μια ανθεκτική μπαταρία ιόντων λιθίου υψηλής απόδοσης, που προσφέρει αυτονομία έως και 30 μίλια με μία μόνο φόρτιση. Το χαμηλό κέντρο βάρους και ο σταθερός σχεδιασμός του το καθιστούν σχεδόν αδύνατο να ανατραπεί, ενισχύοντας την ασφάλεια, ιδιαίτερα για όσους έχουν προβλήματα ισορροπίας ή αναπηρίες. Με τιμές που ξεκινούν από $2,999 για το μοντέλο των 250W και $3,624 για το μοντέλο των 500W, το DCTRI συνδυάζει κινητικότητα, σταθερότητα και διασκέδαση. Το TerraGlide είναι ένα καινοτόμο τρίτροχο ηλεκτρικό ποδήλατο που ξεχωρίζει για τη δέσμευσή του στην αειφόρο και αποδοτική αστική μετακίνηση και την περιπετειώδη ποδηλασία. Αυτή η οικολογική λύση μετακίνησης διαθέτει έναν γεννήτρια πεταλιών και έναν κινητήρα στον τροχό, σχεδιασμένο για να προσφέρει τόσο σταθερότητα όσο και φιλική προς το περιβάλλον οδήγηση. Ο εργονομικός σχεδιασμός του ποδηλάτου εξασφαλίζει άνεση και ευκολία στη χρήση, κάνοντας το ιδανικό τόσο για τις αστικές οδούς όσο και για εξωτερικές περιπέτειες. Αν και οι συγκεκριμένες λεπτομέρειες για τις τιμές δεν ήταν διαθέσιμες, το έμφαση του TerraGlide είναι στη παροχή μιας υψηλής ποιότητας, οικολογικής εναλλακτικής λύσης μετακίνησης. Το ποδήλατο αποτελεί μέρος της ευρύτερης αποστολής του TerraGlide για την επανάσταση στη βιώσιμη μετακίνηση. Το CoreClick ξεχωρίζει ως ένα καινοτόμο βελομόμπιλ, συνδυάζοντας την οικολογική συνείδηση με τον πρακτικό σχεδιασμό. Προερχόμενο από τη Σλοβακία, αυτό το τρίτροχο ηλεκτρικό τρίκυκλο είναι επιμελώς κατασκευασμένο από κόντρα πλακέ, επιλεγμένο για τα περιβαλλοντικά του ωφέλη και την οικονομική αποδοτικότητα. Ο σχεδιασμός του εξυπηρετεί τόσο τους καθημερινούς μετακινούμενους όσο και τους λάτρεις της περιπέτειας, με ένα σύστημα ηλεκτρικής υποβοήθησης που συμπληρώνει το σύστημα πεταλιών. Αυτή η δυνατότητα εξασφαλίζει προσαρμοστικότητα σε διάφορα εδάφη και συνθήκες, καθιστώντας το CoreClick μια ευέλικτη επιλογή για τις σύγχρονες ανάγκες μετακίνησης. Ζυγίζοντας περίπου 76 κιλά μαζί με την μπαταρία του, το CoreClick έχει ύψος περίπου 136 εκατοστά και μήκος που φτάνει τα 195 εκατοστά. Παρά την πρωτοποριακή του προσέγγιση και την έλξη που ασκεί η βιώσιμη κατασκευή του, ο δημιουργός του CoreClick αντιμετωπίζει σημαντικά εμπόδια όσον αφορά τη μαζική παραγωγή. Οικονομικοί περιορισμοί και λογιστικά ζητήματα αποτελούν προκλήσεις, δημιουργώντας αβεβαιότητα ως προς τη δυνατότητα να φτάσει αυτό το οικολογικό όχημα σε ευρύτερη αγορά.
Το αυτοκίνητο GAC Era Concept είναι μια επαναστατική είσοδο στον τομέα των οχημάτων νέας ενέργειας, αποκαλυμμένο από την GAC για να επιδείξει τη δέσμευσή τους για καινοτόμο σχεδίαση και τεχνολογία στον τομέα της αυτοκινητοβιομηχανίας. Αυτό το πλήρους μεγέθους SUV crossover 4WD είναι χτισμένο σε μια πλατφόρμα πολλαπλών ενεργειών με κυψέλες καυσίμου υδρογόνου, προσφέροντας 540 ύπους και μια εντυπωσιακή αυτονομία 800 χιλιόμετρων με μία μόνο φόρτιση, με μηδενικές εκπομπές ρήπων. Ο πολυτελής σχεδιασμός του διαθέτει ευρύχωρο εσωτερικό και μήκος 5.413 χιλιοστόμετρων με μεταξώνιο 3.132 χιλιοστόμετρα, εξασφαλίζοντας άνεση και ευχέρεια στη ευσιμότητα. Το αεροδυναμικό σώμα του οχήματος περιλαμβάνει υλικά φιλικά προς το περιβάλλον,